Το έχεις πιστέψει ακόμα? Όχι, μπορώ να πω ότι το έχουμε πιστέψει ακόμα, το έχουμε συνειδητοποιήσει. Είναι απερίγραπτο αυτό που ζούμε. Πιστεύω ότι φτάσουμε στην Αθήνα και δούμε τον κόσμο που θα μας υποδεχτεί. Θα είναι καλύτερα. Θα το πιστέψουμε ότι είναι καλή. Ποια ήταν το τελευταίο λεπτό, τι οδηγίες πήρατε, τι πίστεψες ότι θα γινόταν σε αυτή την ανατροπή? Θα σου πω επειδή έχουμε ένα άστρο στο όνομά, το έχουμε καταλάβει. Λέμε ότι κάτι θα γίνει και κερδίσουμε. Κάτι θα γίνει. Κάτι θα την βολή στο τέλος, την πήρε ο Βασίλης, έβγαλε τον Γιώργο, έβαλε το καλάθι και με αυτά κουλουμάχατα. Τώρα έχει πανηγύρι ή πάμε σειρά τελικών? Για σήμερα θα το πανηγυρίσουμε όλοι με την καρδιά μας, με την ψυχή μας, θα γιορτάσουμε, αλλά από αύριο τα κεφάλια μέσα γιατί έχουμε τους τελικούς με Παναθηναϊκό που είναι εξίσου σημαντικοί. Ένας τίτλος Ευρωλίγκα σημαίνει ότι το πρωτάθλημα έχει μπει σε δεύτερη μοίρα η σειρά των τελικών ή είναι εξίσου σημαντικό για εσάς? Όχι, σίγουρα είναι εξίσου σημαντικό το πρωτάθλημα της Αθήνας, το πρωτάθλημα της Ελλάδας, γιατί πάνω απ' όλα αυτό είναι ο μας στόχος. Αλλά όταν είσαι πρωταθλητής της Ευρώπης δεν μπορεί να το περνάσει στη δεύτερη μοίρα. Αλλά όπως είπα, σήμερα το πανηγυρίζουμε και από αύριο τα κεφάλια μέσα έχουμε πρωτάθλημα. Ωραία, ευχαριστώ.